τις δράσεις μας και τις δράσεις μας. Να πω ότι προέρχομαι από εσωτερικές ομάδες, ότι διοικώ μια ανεπίνευτη ομάδα έρευνας και διάσωσης. Έχω σώσει εκατοντάδες ζωές στη διάρκεια της πορείας μου και ξαφνικά ευρέθηκα να χρειάζομαι εγώ διάσωση. Άνθρωποι οι οποίοι συνεργάζονται παλιά, και γιατροί και νοσηλευτές, ευρέθηκα τη δεδομένη στιγμή δίπλα μου για να μπορέσω να επιβιώσω. Ενοσηλεύτηκα, εκινδύνευσα, άνθρωποι φύγαν δίπλα μου. Οπότε ήταν συγκλονιστικό ένας άνθρωπος ο οποίος σώζει μια ζωή να χρειάζεται να σώσει την δική μου. Να προσπαθεί κάθε δευτερόλεπτο να κλέψει μια αναπνοή του το χάρο για να ζήσει το επόμενο δευτερόλεπτο. Ήταν σκληρό, δύσκολο να ξεπεράστηκε το πρώτο στάδιο. Οπότε σε αυτό το κομμάτι οφείλω τις ευχαριστίες του πρώτα απ' όλα στους νοσηλευτές μας, στην ομάδα του νοσοκομείου, και στον κύριο Τουμαρίλη, που μας ελευθέρωσε, και στην ομάδα του Πανεπιστημίου και τη Φλόρα, η οποία βασάνισε κάμποσο. Οπότε ναι, για έναν άνθρωπο ο οποίος η οργάνωση ήταν η ζωή του σε δύσκολες επιχειρήσεις. Αναφέρες το SOS, διοικώ τον SOS, Special Operations Squadron, αγώνη ειδικών επιχειρήσεων. Ήταν δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο η επανένταξη. Το να ξεχνάς, το να μην θυμάσαι, να σου μιλά κάποιον, να σου εκφέρει τις λέξεις, να σχηματιστεί την πρόταση και να ξεχανίζουν τα προηγούμενα. Μνήμη Χρυσόψαρου, όπως λένε. Η άπνοια. Έχασα τις αναπνοές. Μια ζωή μου με τις αναπνοές. Και στις διασώσεις, και στην ορεινή διασώση, και στις φωτιές, και στο κάρπα. Χρειάζεσαι αναπνοή. Το να χάνεις τις αναπνοές σου, να νιώθεις την κόπα σου, την κόπωση, να έχεις υπνηλίες, να μην μπορείς να συγκεντρωθείς. Όσο είναι ο τείχος πίσω μας, τόση ήταν και η βιβλιοθήκη του. Το να χάνεις, να μην μπορείς να θκευάσεις, να κουράζεσαι. Τούτα όλα ήταν ένα δύσκολο στάδιο στη ζωή του. Και χαίρομαι που βρεθήκαν άνθρωποι να ενισχύσουν μας σε αυτό το πρόβλημα το εξειδικευμένο για να μπορούσαν να μας δώσουν ελπίδα. Η ελπίδα επανήλθε, για την κυρία που είπε κάτι προηγουμένως, να πούμε ότι εκτός που ότι το μυαλό έχει μνήμη, έχει και το σώμα μνήμη. Οπότε να το δουλέψετε για τούτο και να επανέλθετε σε κάποια πράγματα. Αυτά μπορούμε να σας πω στο τέλος. Ευχαριστούμε και τους τρεις έτσι με μια σειρά ερωτήσεων που σας τώρα μαζί μας. Είναι σαν να φορείς πολλά και πετυχαίνει ο γιατρός στη συνταγή για τα γιαμπούτια του και βάλει και ο περίπου και χώρες των καιρών του μπορώ. Και τώρα που μαγωρώ, ώρες η Λόρα έγινε το ότι είναι 5 χρονών. Η καθοδήγηση της, έλα και δάσω μου προσπάθεια να γίνει ναι ξανά, δοκίμασε, κάνει άλλη μια προσπάθεια. Η καθοδήγηση της και η επιμονή της, η ήρεμη επιμονή της και η ευγένειά της, όλων των παιδιών στο πρόγραμμα, ήταν ανεκπληκτικές. Σπάνια βρίσκεις τούτη τη μεθοδολογία, αλλά και την ανθρώπινη προσέγγιση, που αν δεν το έχει ο άλλος, αν δεν είναι μέσα στο DNA του, δύσκολο. Θα ήταν καθαρά το πανεπιστημιακό της δουλειάς τους, το ψυχρό, πιστεύω ότι θα βρεθήκα. Δεν θα με δεις αυτό το πράγμα. Άρα και εσάς ξανά το ότι οι σχέσεις νομίζω που είχατε και με την Φλόρα, αλλά και γενικά με την ομάδα, κράτησες έτσι στην παρέμβαση, πήγατε και εσείς. Όχι μόνο με κράτησε, αλλά επιζητούσα να προχωρήσω.